έτσι. Κορίτσια, αν συνεχίσετε τις ορεκλιές, θα σας κανονίσουμε το απόγευμα στη πλατεία του χωριού. Τι εννοείς θα μας κανονίσετε? Ελάτε εσείς το απόγευμα και θα δείτε τι ρούμε. Παιδιά, σταματήστε! Κυρία! Δεν μπορώ να το πιστέψω, το πω στη μαμά μου. Δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό. Το κάνουμε συνέχεια. Έχω αρχίσει και φοβάμαι τη συμπεριφορά της. Κι εγώ, αυτό παραπάει. Κορίτσι, τι κάνετε? Γεια σας κυρία Διαφύτρια, θέλουμε να σας μιλήσουμε για κάτι. Πέστε μου, τι έχει γίνει? Να, κύριε, ξέρετε, στο διάλειμμα τα αγόρια μας συμπεριφέρθηκαν πολύ άσχημα. Και μας είπαν ότι θα μας βρουν το απόγευμα και θα μας κανονίσουν. Πότε έγινε αυτό? Στο τελευταίο διάλειμμα που παίζαμε κυνηγητό. Το είπατε σε κάποιο δάσκαλο, κορίτσια? Ναι, το είπαμε στην κυρία που ήταν εφημερία. Αλλά τα αγόρια δεν νοιάστηκαν καθόλου. Συνέχισαν τις απειλές και μετά έλεγαν ότι δεν είπαν τίποτα. Εντάξει, κορίτσια, μην ανησυχείτε. Αύριο κιόλας θα μιλήσω με τα αγόρια. Και αν δεν καταλάβουν, θα μιλήσω και με τους γονείς τους. Ξέρετε πόσο αυστηροί με αυτά τα πράγματα. Μην ανησυχείτε καθόλου. Θα βάλουν μυαλό, θέλουν δεν θέλουν. Αλλά, όπως έχουμε πει, δεν υπάρχουν κακά παιδιά, κορίτσια. Υπάρχουν κακές συμπεριφορές που οφείλουμε να τις σταματήσουμε εδώ και τώρα. Θα το πάρεις! Θα το πάρεις! Παιδιά, σφύριξα όσο πιο δυνατά μπορείτε. Καλησπέρα, παιδιά. Γιατί κάνετε τόση φασαρία? Παίζουμε ρε Μπάρμπα, πειράζουμε κανέναν. Τι είναι, ο Άρκερης σχέση στο βουνό. Ό,τι θέλουμε θα κάνουμε. Ό,τι θέλετε θα κάνετε. Είναι καλό να κάνετε σκανδαλές. Είναι καλό να κοροϊδεύετε κάποιους στο χωριό, όπως και εμένα. Είναι καλό να φοβίζετε τα κορίτσια. Σας είδα το πρωί στο σχολείο. Δεν έγινε και τίποτα σοβαρό. Τα κορίτσια φοβήθηκα, παιδιά μου. Είναι καλό να κάνουμε τους άλλους να φοβούνται. Μπαμπάρμπα, έκαναν και αυτές τη φασαρία. Άλλωστε, ό,τι και να κάνουμε, μας λένε ότι είναι άδικο. Ναι, μόνο αυτές έχουν δίκιο πάντα. Αυτές χώρισαν τις ομάδες, εμείς φταίγαμε που νικήσαμε. Γι' αυτό τις απειλήσαμε και εμείς τις συχάσαμε. Καλά μου, παιδιά. Είναι απλά τα πράγματα. Σας αρέσει να σας φοβίζουν? Μη φοβίζετε και εσείς τους άλλους. Ο Θεός θέλει να έχουμε αγάπη μεταξύ μας. Θέλετε να με ακούσετε? Βρείτε τα κορίτσια και ζητήστε συγγνώμη. Ζητήστε συγγνώμη. Παιδιά, πάμε. Ίσως έχει δίκιο ο Μπάρμπας. Εμείς φταίγαμε. Και τι να κάνουμε τώρα? Πρέπει με κάποιον τρόπο να παραδεχτούμε το λάθος μας. Μα δεν δέχονται καμιά κουβέντα. Δεν είδες το μεσημέρι που τους είπαμε γεια και αυτές ούτε που μας μίλησαν. Μάλλον ήταν πολύ σκληρός ο τρόπος μας. Άλλωστε, όλοι φίλοι είμαστε. Εμείς το κάναμε και πλάκα, αλλά τα κορίτσια φαίνεται ότι το πήραν στα σοβαρά. Όχ, αυτό δεν είναι καλό. Εμείς δεν θέλαμε να τις στεναχωρήσουμε. Ξέφυγε η κατάσταση. Να σας φοβούνται στα αλήθεια. Αν όντως συμβαίνει αυτό, είμαστε παράδεκτοι. Παιδιά, μπορούμε να κάνουμε κάτι να το διορθώσουμε. Έχω ιδέα. Ό,τι μας πεις μέσα. Το κάνουμε. Πάω να πάρω μερικά πράγματα από το σπίτι και τα λέμε την χώρα στα πλατάνια, Έλα, Γεωργία. Κανονίσαμε τελικά με τους άλλους γονείς να πάμε αύριο πρωί-πρωί στη διευθύντρια. Θα έρθεις? Εντάξει. Τα λέμε το πρωί, στις 8. Γεια.
Γιατί μαζεύτηκαν τα αγόρια. Λες να θέλω να μας κάνουν τίποτα. Θα πάρουν το μάθημά τους σήμερα. Τι κρατάνε, τι γράφει. Συγγνώμη. Θέλουμε να σας ζητήσουμε συγγνώμη. Δεν έπρεπε να φερθούμε έτσι. Εμείς φταίγαμε. Ελπίζουμε να μας συγχωρέσετε. Δεν ήταν σωστός ο τρόπος μας. Δεν θέλουμε να σας τρομάξουμε. Είμαστε φίλοι σας. Και θέλουμε κι εσείς να είστε φίλες μας. Είμαστε μια ομάδα. Συγγνώμη. Δεχόμαστε τη συγγνώμη σας. Έτσι, μπράβο. Κυρία, συγχωρηθήκαμε. Δόξα τω Θεώ, αυτή είναι η δύναμη της συγγνώμης. Φίλε, είναι απλό. Μην κάνεις αυτό που εσύ να σου κάνουν δεν θέλεις. Συγγνώμη ζητάς, το εγώ σου νικάς, και εσύ και τους άλλους.